και δεν πρέπει να μπορέσει να ρίξει η Oberpol, είναι γαλλικό κόκκινη σημαία. Να η Debbie Dunn είναι η αθλήτρια από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Βλέπετε και την ατομική της επίδοση 49-95. Φέτος πέτυχε ρεκόρ τα trials, είναι δασκάλα. Έχει γεννηθεί στη Τζαμάικα. Η Καπατσίνσκαγια που βλέπετε εδώ από τη Ρωσία, γνωστή σε όλους τους φίλους του αθλητισμού σαν πολύ καλή 200. Ανέβηκε τώρα που έγινε 30 χρονών, τρέχει 400 και τρέχει καλά. 49-97 είναι η ατομική της επίδοση. Η Σάνια Ρίτσαρντς εδώ είναι η καλύτερη, έχει την καλύτερη επίδοση. Μέχρι τώρα βέβαια, αν και για χρόνια ήταν στην κορυφή από πλευράς επιδόσεων, μεγάλο τίτλο δεν έχει πάρει. Το 2005 και το 2006 που ήταν η καλύτερη τίτλο του κόσμου, δεν είχε την ευκαιρία να πάρει ένα μεγάλο τίτλο. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες ήταν το φαβορί, αλλά ήρθε τρίτη. Έτρεξε πολύ γρήγορα τα πρώτα 200 μέτρα και μετά δεν μπόρεσε να αντέξει στην πίεση και την προσπάθεια της Σερίκα Williams που βλέπετε εδώ, η οποία έρθε δεύτερη στους Ολυμπιακούς Αγώνες και εδώ τρέχει στην τέταρτη διαδρομή. Η Τζαμαϊκανή και η Ρίτσαρντς έχει γεννηθεί η Σάνια Ρίτσαρντς έχει γεννηθεί στην Τζαμάικα. Έχουμε δηλαδή Αμερικανίδες που έχουν γεννηθεί στην Τζαμάικα. Και αυτή είναι η Κρύβζο Σάρκα, αθλήτρια που μας εντυπωσίασε φέτος στο κλειστό στίβο που κέρδισε το χρυσό μετάλλιο του Τωρίνο. Έχει κάνει 49-29 όλες οι αθλήτριες μεγάλο ρεκόρ. Αυτή είναι η δεύτερη καλύτερη Williams του τελικού των 400 μέτρων. Είναι η αθλήτρια η Μίλσε με 49-63 ρεκόρ, αλλά από το 2006 και να η Όχουρου Όγκου, η χρυσή νικήτρια του 2007 της Οζάκα, τη χρυσή νικήτρια των Ολυμπιακών Αγώνων του Πεκίνου. Φέτος δεν έχει κάνει καλό 400, έτρεγε συνέχεια 200 εδώ στη Λεϊρία με την ομάδα, την εθνική ομάδα της Βρετανίας και έτρεξε στα 200 μέτρα και τρίτη. Και εδώ η Μόντσο, η καλύτερη Αφρικανή, πρώτη στους Παναφρικανικούς Αγώνες και το 2007 και το 2008. Το ερωτηματικό λοιπόν εδώ είναι αν η Οχουρουόκου είναι το ίδιο καλά, αν μπορεί να τρέξει το ίδιο καλά όπως έτρεξε και πέρυσι αλλά και πρόπερσι, αν δηλαδή στα τελευταία 100 μέτρα σε κάθε 400 μπορεί να αναπτύσσει τέτοια ταχύτητα που να κερδίσει την πρώτη θέση όπως έκανε στους προηγούμενους αγώνες. Η Ρίτσαρντς είναι το φαβορί πάντως. Η Ρίτσαρντς που έχει κάνει πολλές φορές, έχει τρέξει 37 φορές, 38 φορές κάτω από τα 50 δευτερόλεπτα στα 400 μέτρα. Κάτι που μόνο η Μαρίτα Κόχ είχε πετύχει. Η Οχουρουόγκου λοιπόν με 2 χρυσά μετάλλια σε 2 μεγάλους αγώνες είναι η αθλήτρια που πρέπει να προσέξουμε περισσότερα και τρέχει στο 7, η Σάνια Ρίτσαρντς στο 2 και η Σέρικα Williams στο 4. Έφυγαν τα κορίτσια. Σάνια Ρίτσαρντς από τα πρώτα μέτρα κάνει δυναμικά την προσπάθεια και φτάνει τη Σέρικα Williams. Η Οχουρουόκου πάει αργά όπως πάντα στα πρώτα 200 μέτρα, ενώ δυνατή είναι και η Κρυσόφσκαγια. Έχουμε φτάσει στα 200 μέτρα και βλέπετε ότι η Ρίτσαρντς θα βγαίνει μπροστά έχοντας δίπλα τη Williams και πολύ δυνατά πάνε η Ρωσίδα, να η Ρίτσαρντς. Η Ρωσίδα με την άλλη την Williams. Η Οχουρουόκου έχει μείνει πολύ πίσω, η Ρίτσαρντς μπαίνει μπροστά με διαφορά από όλες τις υπόλοιπες αθλήτριες και είναι αυτή που πάει να κερδίσει το χρυσό μετάλλιο με την Williams δεύτερη, τη Ρωσίδα τρίτη ή τη Williams. 49 ακριβώς. 49 ακριβώς ο χρόνος για την Ρίτσαρντς που επιτέλους κερδίζει χρυσό μετάλλιο σε μεγάλους αγώνες. Επιτέλους λοιπόν κερδίζει μετάλλιο σε μεγάλους αγώνες η Σάνια Ρίτσαρντς από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, μια αθλήτρια που σπουδάζει οικονομία, οικονομικές επιστήμες. Δείτε εδώ την Αντωνίνα Κρυσοφτσάσκα. Είναι δύσκολο αυτό το όνομα για αυτή. Κρυβοσάπκα. Λοιπόν, που στα τελευταία μέτρα της κούρσας έδινε μάχη με την Williams, τη Mills Williams, για το ποια από τις δύο θα είναι στην τρίτη θέση. Πρώτη λοιπόν η Σάνια Ρίτσαρντς που τη βλέπετε εδώ
Ήταν το 2004 πιτσιρίκα τότε στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας. Είχε μπει στο τελικό, αλλά ήταν τέταρτη τότε. Την καλύτερη της εμφάνιση σε μεγάλους αγώνες την είχε κάνει το 2005 στους αγώνες του Ελσίνκι, που είχε πάρει την δεύτερη θέση. Τρίτη λοιπόν θα είναι τελικά η Ρωσίδα, η Μίλς δεν πρόλαβε. Είναι τρίτη η Ρωσίδα λοιπόν, κάνει 49-71, 49-32 ο χρόνος για την Williams, την Σέρικα Williams. Ρίτσαν 49-70, η καλύτερη επίδοση φέτος στον κόσμο. 49-32 η Σέρικα Williams, 49-71 η Ρωσίδα πρωταθλήτρια, η Williams Mills 49-77, η Όχουρο Όκου πέμπτη τελικά με 50-21, η Ντάν 50-35 και η Καπασίσκαγια, η άλλη Ρωσίδα 50-53, ενώ η Μόντσο από την Μποτσουάνα 50-65. Η Καρμελίτα Τζέτερ εδώ, η αθλήτρια που ήρθε τρίτη στα 100 μέτρα. Οι Αμερικανοί έχουν βρει μπροστά τους λίγο τους Τζαμαϊκανούς, ανεβαίνουν στο βάθρο, αλλά δεν μπορούν να πάρουν την πρώτη θέση. Και στα 400 μέτρα πολλές από τις Αμερικάνες που τρέχουν ή από τους Αμερικανούς έχουν γεννηθεί στη Τζαμάικα. Ναι, και αν δεν έχουν γεννηθεί στη Τζαμάικα, σε κάποιο άλλο νησί της Καραϊβικής. Είναι φαίνεται οι χώρες που παράγουν τους γρήγορους στον κόσμο. Έκανε 10.75, ισοφάρισε το ατομικό του ρεκόρ, που μέχρι χθες το βράδυ ήταν η καλύτερη επίδοση στον κόσμο, αλλά αυτό δεν έφτασε για να της δώσει την πρώτη θέση. Είναι δεύτερη. Πρώτη ήταν η Φρέιζερ που έκανε μια καταπληκτική εκκίνηση, αυτή η αθλήτρια που ξέρει να προκαλεί εκπλήξεις, που ήταν καταπληκτική και στους τελικούς των Ολυμπιακών Αγώνων, όπου είχε πάρει το χρυσό μετάλλιο. Ήταν καταπληκτική και χθες. Αυτή η εκκίνηση που έκανε ήταν απίστευτη. Τρέχανε οι άλλοι να την προλάβουν, γιατί στα τρία πρώτα μέτρα ήταν μπροστά. 10.73, η καλύτερη επίδοση στον κόσμο. Χρυσό μετάλλιο. Σέλι Φρέιζερ. Du 100 mètres dames. The medalists in the women's 100 meters. Meine Damen und Herren, die Medaillengewinnerinnen 100 Meter der Frauen. Τώρα έχουν τελειώσει. Η Σέλια Φρέιζερ είναι νικήτρια εδώ, όπως ήταν και πέρυσι στους Ολυμπιακούς Αγώνες. So first of all, Celia, congratulations. You did it again. So the first time wasn't by accident. Oh, it wasn't. I had to convince myself that for a long time that I had to go out there and just prove myself and prove what I was worth and prove that, the Olympics was not just a one-time hit. I'm here to stay, and I've been training really hard. Even though I had a lot of setbacks, I've still been training hard. You had a rough year, but you came back in your first. How rough was this year? I had a surgery in April, March, April, where I took out my appendix. And I was on bed rest for about 2 weeks, and then to come back and try to jog, and then coming back and sprinting for the first time, my hamstring dragged, and I was out for the next 2 weeks. So
It has been rough. So, 10:73, not bad. No, I'm excited. Congratulations. Thank you. Σέγαν Φρέιζερ μας είπε ότι δεν ήταν καθόλου άσχημο το 10:73, είναι ενθουσιασμένη, μας μίλησε για μια πολύ δύσκολη χρονιά που είχε. Μάρτιο-Απρίλιο ταλαιπωρήθηκε, έκανε μια εγχείρηση, έπρεπε να επανέλθει, σιγά σιγά κατάφερε να επανέλθει και όχι μόνο να επανέλθει, να φτάσει στην κορφή του χρόνου. Της κάναμε ένα αστείο λέγοντας ότι έκανε για δεύτερη φορά το χρυσομετάλλιο, πήρε για δεύτερο το χρυσομετάλλιο μετά τους Ολυμπιακούς, αλλά δεν μπορεί να ήταν τυχαίο. Το περσινό λέει όχι, δεν ήταν καθόλου τυχαίο, πολύ σκληρή δουλειά και έτσι έφτασα στο δεύτερο μετάλλιο όπως και πέρυσι στους Ολυμπιακούς αγώνες από εκείνο. Στην ζώνη λοιπόν με την νικήτρια παγκόσμια πρωταθλήτρια στα 400 μέτρα της Άνια Ρίτσας. So first of all, congratulations, a big congratulations for you. So can we speak about athletic justice? Yes, today feels like justice for me. I've worked so hard for this, and to finally be a world champion in 49 seconds flat is just such a rewarding feeling, and I'm just thrilled. How happy you are now? Happy is not the word. I'm ecstatic. I'm bubbling over. I mean, it's just a dream come true. I've worked hard, and to finally get an opportunity to run my best race when it mattered the most, it's a great feeling. Congratulations once more. Thank you. Λοιπόν, σαν η Αρίτσας λοιπόν, όταν τη ρωτήσαμε αν είναι χαρούμενη, είπε όχι απλά χαρούμενη, ενθουσιασμένη, κάτι περισσότερο. Ένα όνειρο βγήκε αληθινό. Το γεγονός ότι κατάφερε επιτέλους, αν και κορυφαία στους χρόνους χρόνια, να πάρει ένα χρυσομετάλλιο. Σκληρή δουλειά και στην αρχή γέρασε να της μιλήσαμε για αθλητική δικαιοσύνη, συγκατένευσε και πραγματικά ένα χρυσομετάλλιο για μια πολύ μεγάλη αθλήτρια. Η απονομή στα 400 μέτρα των γυναικών θα γίνει ευθύς αμέσως. Member of the Council of the International Association of Athletics Federation. Die Medaille wird überreicht von William Bailey, Mitglied des IAAF Councils. Και η Σάνια Ρίτσαρτς για πρώτη φορά από το 2005 που είναι στην κορυφή του αγωνίσματος θα ανέβει στο πιο ψηλό σκαλί του βάθρου. Μέχρι τώρα δεν τα πήγαινε καθόλου καλά στους μεγάλους αγώνες. Η Κρίζο Σάπακα μετά τη νίκη της στο Τωρίνο, όπου κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Κλειστού Στίβου, ήρθε εδώ στο Βερολίνο και πήγε πάρα πολύ καλά, ήταν τρίτη. Ναι, η Σερίκα Williams. Δεύτερη πέρυσι στους Ολυμπιακούς Αγώνες, δεύτερη και στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. 49-32 ο χρόνος με τον οποίο τερμάτισε 400 μέτρα. Και πρώτη, κορυφαία, η καλύτερη, η αθλήτρια από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Γεννήθηκε στο Kingston της Τζαμάικα. 12 ετών πήγε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Εκεί μεγάλωσε, εκεί σπούδασε. Εκεί στο κολέγιο έμαθε να τρέχει. Στο πανεπιστήμιο με υποτροφία. Για να γίνει η καλύτερη αθλήτρια του κόσμου στα 400 μέτρα. Έχει 49 δευτερόλεπτα, η καλύτερη επίδοση φέτος στον κόσμο. Άρα και έχει Τζαμαϊκανούς γονείς που μετανάστευσαν στις Ηνωμένες Πολιτείες ή Αμερικανούς που εργάζονταν στο Kingston της Τζαμάικα? Τζαμάικα, Τζαμαϊκανοί.
Σάνια Ρίτσαρντς λοιπόν, η παγκόσμια πρωταθλήτρια του 2009 στα 400 μέτρα. Σε λίγο θα έχουμε την κούρσα στα 400 μέτρα με εμπόδια